Λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε από ό,τι λένε οι ειδικοί. Το θέμα μας είναι να δούμε ένα χριστιανικό, αγιολογικό κείμενο, το οποίο αναφέρεται μέσα στο Κοράνιο. Σπάνια περίπτωση, αλλά πραγματική. Βέβαια, λέω από την αρχή ότι το κείμενο του Κορανίου που θα διαβάσουμε δεν έχει καμιά σχέση με τα ιερά κείμενα τα δικά μας. Εν πολλοίς είναι και λίγο ακατανόητο και αυτό συμβαίνει γενικώς με ιερά κείμενα που προέρχονται από το χώρο της Ανατολής, της Μέσης και της Άπο Ανατολής. Δεν ξέρω ο κύριος Παπαλεξανδρόπουλος τι λέει με τα κείμενα. Ναι, θα μας πεις. Πριν όμως να... λίγο πρόβλημα. Δεν πειράζει. Πριν έρθω στο κείμενο του Κορανίου, θα αναφερθώ στην διήγηση των χριστιανικών χειρογράφων στη χριστιανική παράδοση, γιατί δεν έχει σχέση με ένα κείμενο από τη βίβλο, αλλά από μια χριστιανική παράδοση. Αναφέρεται στη θαυμαστή περιπέτεια των 7 παιδών εν Εφέσο. Δεν ξέρω αν τη γνωρίζετε. Τη γιορτάζουμε στις 4 Αυγούστου κάθε χρόνο. Αυτούς τους τα 7 παλικάρια. Οι εν Εφέσο 7 παιδες ή οι 7 κοιμόμενοι παιδες εν Εφέσο. Είναι ένας θρύλος της χριστιανικής παράδοσης. Όταν λέω θρύλος δεν σημαίνει παραμύθι, αλλά ουσιαστικά μια ιστορία που έγινε ουσιαστικά ένας θρύλος. Αναφέρεται στην ιστορία 7 νεαρών ανδρών, όπως λένε τα συναξάρια, οι οποίοι διωκόμενοι για την πίστη τους στο Χριστό, στα χρόνια των διωγμών, επί Δεκίου αυτοκράτορα, θα το ξαναπούμε αυτό, αναζήτησαν προστασία σε μια σπηλιά και έπεσαν σε ένα βαθύ ύπνο που κράτησε σχεδόν 2 αιώνες. Η ιστορία αναφέρεται σε τουλάχιστον 9 μεσαιωνικές γλώσσες και διατηρείται σε περισσότερα από 200 χειρόγραφα που χρονολογούνται κυρίως μεταξύ του 9ου και του 13ου αιώνα. Ο θρύλος σώζεται σε διάφορες εκδοχές και σε πολλές γλώσσες. Όσον αφορά τη χριστιανική εκδοχή, η παλαιότερη γνωστή διήγηση αυτής της ιστορίας βρίσκεται στα γραπτά του Σύριου επισκόπου Ιακώβ του Σερούχ, περίπου έζησε από το 450 μέχρι το 521, και ο οποίος βασίζεται σε παλαιότερη ελληνική πηγή, τώρα χαμένη. Η ιστορία εμφανίζεται επίσης στα λατινικά, στα γραπτά του Γρηγορίου της Τούρ του 6ου αιώνα και του Παύλου του Διακόνου του 8ου αιώνα, καθώς και σε μια ελληνική αφήγηση που αποδίδεται στο Σιμεώνα τον Μεταφραστή του 10ου αιώνα. Αναφέρεται επίσης σε ένα αγγλονορμαδικό ποίημα και σε ένα παλιό σκανδιναβικό κείμενο. Η πιο γνωστή δυτική εκδοχή της ιστορίας εμφανίζεται στο χρυσό θρύλο του Ιάκωβου του Βαραγινού του 13ου αιώνα. Στις διάφορες εκδοχές της ιστορίας, η τοποθεσία του σπηλαίου, ο αριθμός καθώς και τα ονόματα των νέων ποικίλουν σημαντικά.
Κοράνιο δεν αναφέρει τα ονόματα. Η δυτική παράδοση αποκαλεί τους 7 κοιμόμενους, τον Μαξιμιανό, τον Μάλχο, τον Μαρκιανό, τον Ιωάννη, τον Διονύσιο, Σεραπίωνα και Κωνσταντίνο. Η ανατολική παράδοση τους ονομάζει Μαξιμιλιανό, Ιάμβλιχο, Μαρτινιανό, Διονύσιο, Αντωνίνο ή Ιωάννη, Κωνσταντίνο και Εξακουστοδιανό. Μια εκδοχή της ιστορίας περιλαμβάνεται στην 18η σούρα του Κορανίου, που ονομάζεται, έχει αυτό τον τίτλο. Όταν λέμε σούρα εννοούμε κεφάλαιο. Στην αραβική σούρα είναι τα κεφάλαια του Κορανίου. Είναι 114 όλα και όλα. Και είναι στην 18η σούρα, η οποία έχει τον τίτλο, γιατί κάθε σούρα έχει και ένα τίτλο, ονομάζεται Σούρα του Σπηλαίου. Έχει μεταφραστεί επίσης η ιστορία τους στα κοπτικά, στα περσικά, στα κυργιζικά και στα ταταρικά. Απέκτησε ευρεία διάδοση σε όλο τον χριστιανικό κόσμο κατά την περίοδο των σταυροφοριών και οστά από τους τάφους κοντά στην Έφεσο, που αναγνωρίστηκαν ως λείψανα των 7 κοιμωμένων, μεταφέρθηκαν στη Μασσαλία, σε ένα μεγάλο πέτρινο φέρετρο, το οποίο παραμένει μέχρι σήμερα στο Αβαΐο του Αγίου Βίκτορα στη Μασσαλία. Έχουν ανακηρυχθεί Άγιοι και η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία τιμά τη μνήμη τους στις 27 Ιουλίου, η δε Ορθόδοξη Εκκλησία στις 4 Αυγούστου. Στη Γερμανία ειδικά τιμώνται στις 17 Ιουνίου. Λοιπόν, αρχίζει η ιστορία. Ο αυτοκράτορας Δέκαιος διατάζει να σφραγιστεί η σπηλιά. Από χειρόγραφο του 19ου αιώνα, που έχει αγιογραφηθεί, ζωγραφιστεί, αφηγείται λοιπόν ότι κατά τη διάρκεια των διωγμών των χριστιανών από τον Ρωμαίο αυτοκράτορα Δέκαιο, γύρω στο 250 μετά Χριστόν, 7 νέοι, που αναφέραμε τα ονόματά τους, γη ευγενών οικογενειών, κατηγορήθηκαν ότι ασπάστηκαν τον χριστιανισμό. Τους δόθηκε λίγος χρόνος να αποκηρύξουν την πίστη τους, αλλά αρνήθηκαν να προσκυνήσουν τα ρωμαϊκά είδωλα. Αντίθετα, μοίρασαν τα εγκόσμια αγαθά τους στους φτωχούς και αποσύρθηκαν σε μια ορεινή σπηλιά για να προσευχηθούν στο Θεό. Ο αυτοκράτορας, βλέποντας ότι η στάση τους απέναντι στον παγανισμό δεν είχε αλλάξει, διέταξε να σφραγίσουν το στόμιο της σπηλιάς, ώστε να ταφούν ζωντανοί και να βρουν φρικτό θάνατο. 2 χριστιανοί υπηρέτες του αυτοκράτορα έγραψαν κρυφά τι συνέβη και σημείωσαν τα ονόματα των νεαρών σε μολύβδινες πλάκες που έκρυψαν κάτω από τις πέτρες στην είσοδο της σπηλιάς. Περνάνε τα χρόνια και 200 χρόνια μετά, ο Δέκαιος είχε πεθάνει το 251, πέρασαν όλα αυτά τα χρόνια κατά τα οποία ο χριστιανισμός αποδιωκόμενη έγινε η επίσημα θρησκεία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Κάποια μεταγενέστερη εποχή, που συνήθως αναφέρεται ως το 38ο έτος της βασιλείας του αυτοκράτορα Θεοδοσίου του Δευτέρου, το 447, κάποιοι αιρετικοί αρνήθηκαν την Ανάσταση κατά την ημέρα της κρίσεως και την μεταθάνατον ζωή, και ακόμη και ο Θεοδόσιος δεν ήταν βέβαιος για τις πεποιθήσεις του και ζήτησε από το Θεό να τον βοηθήσει.
Ενώ αυτή η διαμάχη συνεχιζόταν, ο ιδιοκτήτης της περιοχής όπου βρισκόταν η σπηλιά αποφάσισε να χτίσει έναν στάβλο και οι εργάτες του χρησιμοποίησαν τις πέτρες από την είσοδο της σπηλιάς. Όταν η σπηλιά αποκαλύφθηκε, οι 7 κοιμισμένοι νέοι ξύπνησαν, πιστεύοντας ότι είχαν κοιμηθεί μόνο μία νύχτα και έστειλαν τον μικρότερο στην Έφεσο για να αγοράσει φαγητό με οδηγίες να προσέχει. Μόλις έφτασε στην πόλη, ο νέος έμεινε έκπληκτος όταν είδε κτίρια με σταυρούς και άκουσε ανθρώπους να υμνούν τον Χριστό. Ο έμπορος από τον οποίο πήγε να αγοράσει ψωμί δεν μπορούσε να εξηγήσει την προέλευση των παλαιών νομισμάτων της εποχής του Δέκιου που είχε ο νεαρός και πίστεψε ότι ανήκαν σε κάποιο θησαυρό. Έτσι τον οδήγησαν αλυσοδεμένο στον έπαρχο και τελικά έφεραν τον επίσκοπο, ο οποίος κατά την ανάκριση κατάλαβε ότι συμβαίνει κάτι θαυμαστό. Το αγόρι οδήγησε στη σπηλιά και ο επίσκοπος ανακάλυψε εκεί τις πλάκες με τη γραπτή ιστορία. Καθώς μπήκαν στη σπηλιά, τα πρόσωπα των νέων έλαμπαν σαν φωτισμένα. Ο κόσμος το θεώρησε θαύμα και ενημέρωσαν τον αυτοκράτορα. Όταν έφτασε ο Θεοδόσιος, οι 7 νέοι του διηγήθηκαν την ιστορία τους και αυτός ευχαρίστησε τον Θεό που η παράκλησή του εισακούστηκε και του έστειλε τόσο χειροπιαστή απόδειξη για την Ανάσταση των νεκρών. Και ενώ ο αυτοκράτορας, οι επίσκοποι και οι άλλοι άρχοντες συνομιλούσαν με τους νέους, εκείνοι παρέδωσαν τις ψυχές τους και κοιμήθηκαν τον αιώνιο ύπνο δοξάζοντας το Θεό. Ο αυτοκράτορας θέλησε να χτίσει χρυσούς τάφους, αλλά του εμφανίστηκαν σε όνειρο και ζήτησαν να ταφούν στη σπηλιά τους. Το σπήλαιο στολίστηκε με πολύτιμους λίθους και μια εκκλησία χτίστηκε πάνω από τη σπηλιά. Τους επόμενους αιώνες επεκτάθηκε σε εκκλησιαστικό συγκρότημα που ήρθε στην επιφάνεια μετά από ανασκαφές το 1927. Πολλοί σύγχρονοι λογοτέχνες εμπνεύστηκαν από το θέμα, μεταξύ των οποίων ο Ι. Παναγιωτόπουλος στο μυθιστόρημα «Τα 7 κοιμισμένα παιδιά» το 1956. Ο Αμερικανός συγγραφέας Μαρκ Τουέιν, ο οποίος επισκέφτηκε την περιοχή της Εφέσου το 1867. Με το δικό του τρόπο στο θρύλο των 7 κοιμωμένων στο μυθιστόρημα «Οι Αθώοι στο εξωτερικό», όπου συμπλήρωσε εύθυμα «Αυτή είναι η ιστορία των 7 κοιμωμένων» με μικρές τροποποιήσεις και είμαι σίγουρος ότι είναι αλήθεια γιατί έχω δει το σπήλαιο με τα μάτια μου. Τώρα ας έρθουμε στο Κοράνιο. Πρόκειται για την 18η σούρα. Έχει τον τίτλο, όπως σας είπα, «Η σπηλιά», Αλ-Καχφ, και αποτελείται από 110 στίχους. Βέβαια και οι 110 στίχοι δεν αναφέρονται στο θέμα των 7 εν Εφέσω κοιμωμένων παιδών, αλλά επειδή ένα μέρος μεγάλο αναφέρεται σε αυτό το θαύμα, πήρε και τον τίτλο η σούρα. Η διήγηση ξεκινάει ουσιαστικά από τον στίχο 9 μέχρι τον στίχο 26. Για να δούμε στίχο προς στίχο περίπου. Βέβαια εγώ θα ξεκινήσω από τους πρώτους στίχους για να μπείτε στο πνεύμα. Στο όνομα του Αλλάχ, του ελεήμονα και φιλάνθρωπου. Έτσι ξεκινάνε όλα τα
τα κεφάλαια του Κορανίου. Δόξα πρέπει στον Αλλάχ που έχει στείλει στο δούλο του Μοχάμαντ το βιβλίο το Κοράνιο χωρίς να έχει κάνει σε αυτό καμιά λοξοδρόμηση. Το είχαμε ορίσει μια ανώτερη θέση πάνω στα άλλα θεϊκά βιβλία, ώστε να προειδοποιήσει για την τρομερή τιμωρία από αυτόν και να αναγγείλει καλά νέα στους πιστούς που αγαθοεργούν ότι θα έχουν εξαίρετη αμοιβή. Αυτός ο στίχος σχετίζεται με ένα στίχο από την 4η σούρα που αναφέρει στο 84 στίχο «Πολέμα λοιπόν υπέρ του Αλλάχ. Ευθύνη δεν έχεις παρά μόνο για τον εαυτό σου. Να εξεγείρεις τους πιστούς στη μάχη. Ίσως ο Αλλάχ αναχαιτήσει τη δύναμη των απίστων, γιατί ο Αλλάχ είναι άφθαστος σε δύναμη και ο πιο αυστηρός στην τιμωρία». Αναφέρεται λοιπόν σε έναν Θεό τιμωρό για αυτούς οι οποίοι είναι άπιστοι. Λέει λοιπόν και να αναγγείλει καλά νέα στους πιστούς που αγαθοεργούν ότι θα έχουν εξαίρετη αμοιβή, όπου και θα παραμείνουν για πάντα στον παράδεισο. Και για να ειδοποιήσει αυτούς επίσης που είπαν ο Αλλάχ έκανε ένα γιο. Εδώ αναφέρεται στους χριστιανούς που πιστεύουν στον Ιησού Χριστό ως τον Υιό του Θεού. Είναι αδύνατο για αυτούς να δεχθούν τον Χριστό, ότι ο Θεός Πατέρας υπάρχει με τον Υιό του και φυσικά το Άγιο Πνεύμα. Το βλέπει εντελώς ανθρώπινα ο Θεός, ο Αλλάχ, να γεννήσει ένα γιο αδιανόητο. Δεν έχουν καμιά γνώση για αυτό το θέμα, ούτε είχαν και οι πατέρες τους. Τρομερή λέξη βγήκε από τα χείλη τους. Αυτό που λένε δεν είναι μόνο ένα ψέμα. Οι χριστιανοί, εννοείται. Κοντεύεις, ο Μουχάμαντ, να καταστρέψεις τον εαυτό σου από λύπη μόλις φεύγουν, επειδή δεν πιστεύουν στο μήνυμα. Βέβαια αναφέρεται σε μια εποχή που ζούσε ο Μωάμετ και που προσπαθούσε να έρθει σε επικοινωνία και με τους Εβραίους και με τους χριστιανούς, μήπως και τους πείσει. Και αναφέρεται στο ότι λυπάται που δεν μπορούν να πιστέψουν το μήνυμα το δικό του. Βέβαια, εμείς κάναμε 7 στίχος. Εμείς κάναμε άλλα που βρίσκονται πάνω στη γη για στόλισμά της τους ανθρώπους, με σκοπό να δοκιμάσουμε ποιος από αυτούς αποδίδει καλύτερα στο έργο του. Στα αλήθεια, ό,τι βρίσκεται πάνω στη γη θα το κάνουμε σκόνη και σκληρό χώμα, άγωνο, χωρίς χορταρικά. Έχει τη δυνατότητα λοιπόν ο Θεός να κάνει τα πάντα, είτε για το στόλισμα της γης, είτε για την εξαφάνιση οτιδήποτε που δεν είναι σύμφωνο με το θέλημά του. Και να που έρχεται ο 9ος στίχος που μας αναφορά. Ή μήπως δεν έχεις λογαριάσει ότι οι σύντροφοι, οι κάτοικοι της σπηλιάς και της επιγραφής ήταν το πιο θαυμάσιο από τα σημεία μας? Υπάρχουν όμως και άλλα σημεία που είναι εκπληκτικά. Πιθανόν οι σύντροφοι που λέει εδώ και της επιγραφής που αναφέρει
οι σύντροφοι της σπηλιάς και της επιγραφής είναι τα ονόματα των Αγίων, που κατά την χριστιανική παράδοση ήταν γραμμένα στις ταμπέλες, ίσως της προσκομιδής, λένε κάποιοι που σχολιάζουν στις εκκλησίες, τις χριστιανικές, τα ονόματά τους και μνημονεύονταν. Στίχος 10. Κοίταξε, όταν οι νέοι αποσύρθηκαν στη σπηλιά και είπαν «Κύριέ μας, χορήγησέ μας από τον εαυτό σου ευσπλαχνία και εξασφάλισε από τα ιδανικά μας τον ίσιο δρόμο για μας». Και σύραμε ένα πέπλο πάνω σε αυτό, στα αυτιά τους, για βαρύ ύπνο, για κάμποσα χρόνια μέσα στη σπηλιά, για να μην ακούνε. Και έπειτα τους ξυπνήσαμε για να δοκιμάσουμε ποιος από τις δυο ομάδες ήταν πιο λεπτός να υπολογίσει το χρόνο των ετών που είχαν σταθεί στη σπηλιά. Εδώ τώρα αυτοί οι στίχοι, 3 στίχοι, ο 10ος και ο 12ος, έχει γίνει, φαίνεται, μεταξύ των μουσουλμάνων αντικείμενο πολλής συζήτησης, γιατί αναφέρεται καταρχήν σε δύο ομάδες. Γιατί δύο ομάδες ξαφνικά? Δεν είναι σαφές. Και οι ίδιοι αναλυτές και οι σχολιαστές του Κορανίου λένε ότι δεν ξέρουμε σε τι αναφέρεται. Ο 13ος λέει «Εμείς σου διηγούμαστε με κάθε αλήθεια την ιστορία τους». Ήταν νέοι που πίστευσαν στον Κύριό τους και εμείς τους προχωρήσαμε στην καθοδήγηση. Εδώ τώρα θέλει να δείξει ότι είναι αυτό που πιστεύουν οι μουσουλμάνοι, ότι από τη στιγμή που είναι ένας πιστός, είναι πιστός στον Αλλάχ. Και επομένως πιστεύει στον Αλλάχ που πιστεύουμε κι εμείς. Και προχωρούν στην καθοδήγηση, λέει. Δυναμώσαμε τις καρδιές τους όταν ξύπνησαν και είπαν «Ο Κύριος μας είναι ο Κύριος των ουρανών και της γης. Ποτέ δεν θα επικαλεστούμε καμιά άλλη θεότητα εκτός από Αυτόν. Αν το κάνουμε, θα έχουμε στα αλήθεια εκφράσει μια παρέκκληση». Δυνάμωσε ο Θεός τις καρδιές τους μέσα στη σπηλιά, ξυπνάνε και λένε ότι ο Κύριος μας είναι ο ουρανός, ο Κύριος των ουρανών και της γης. Ουσιαστικά μια έκφραση που είναι και χριστιανική και την οποία ασπάζεται και το Κοράνι. Ο Κύριος των ουρανών και της γης. Ποτέ δεν θα επικαλεστούμε καμιά άλλη θεότητα εκτός από Αυτόν. Είναι και γνωστή η φράση που ψάλλουμε «Της Θεός Μέγας ως ο Θεός ημών». Και αν δεν μιλήσουμε γι' αυτό θα είμαστε εκτός, θα έχουμε παρεκκλίνει. Στίχος 15. Αυτοί οι άνθρωποι μας έχουν πάρει για λατρεία άλλες θεότητες αντί εκείνου, γιατί δεν παρουσιάζουν για αυτές μια φανερή πιστική ένδειξη
για αυτά που κάνουν και ποιος είναι πιο άδικος από εκείνον που επινοεί ένα ψέμα ενάντια στον Αλλάχ. Τώρα εδώ βάζετε τις δικές του σκέψεις ο Μωάμετ, ότι οι νέοι αυτοί δεν πιστεύουν σε άλλους θεούς, σε άλλες θεότητες εκτός από εκείνον. Και λέει γιατί δεν πιστεύουν σε άλλους παρά μόνο στον Αλλάχ. Και όταν απομακρυνθείτε από αυτούς και από τα είδωλα που ελάτρευαν εκτός των Αλλάχ, αποσυρθείτε τότε στη σπηλιά. Ο Κύριος σας θα επισορεύσει επάνω σας από τα ελέη του και θα εξασφαλίσει για σας από τα ιδανικά σας άνεση και ευμάρεια. Και τότε θα δεις τον ήλιο όταν ανατέλει να γέρνει προς τα δεξιά της σπηλιάς τους και όταν δει τους αφήνει προς τα αριστερά ενώ αυτοί βρίσκονται στο ανοιχτό μέρος στο μέσο της σπηλιάς. Αυτά είναι τα σημεία του Αλλάχ. Όποιον οδηγεί ο Αλλάχ είναι σωστά καθοδηγούμενος και όποιον αφήνει στην πλάνη, γι' αυτόν δεν θα βρεις προστάτη ούτε καθοδηγητή. Εκείνο που εντυπωσιάζει είναι ότι χρησιμοποιεί την λέξη σημεία, σημάδια. Που αυτό το λέμε και στην θεολογική γλώσσα, ότι ο Χριστός δεν έκανε θαύματα, αλλά σημεία. Και αναφέρει και η Αγραφή τη λέξη σημεία. Βλέπετε εδώ είναι ένα κείμενο πολύ ωραίο και ποιητικό αν θέλετε. Θα τους θεωρούσες ξυπνητούς ενώ είναι κοιμισμένοι και τους στρέφαμε προς τα δεξιά και προς τα αριστερά. Και τώρα εδώ έρχεται ένα περίεργο κομμάτι που λέει και ο σκύλος τους ξαπλωμένος στα δυο μπροστινά του πόδια κοιμόταν στο κατόφλι της σπηλιάς και αν τους έβλεπες θα οπισθοχωρούσες οπωσδήποτε τρέχοντας και θα γέμιζες τρόμο από αυτούς. Αυτό είναι μια άλλη παραλλαγή της παράδοσης, την οποία δεν ξέρουμε πώς μπήκε μέσα στο κείμενο του Κορανίου. Δεν αμφισβητούμε ότι θα μπορούσε να μπει. Ότι δηλαδή υπήρχε και ένα σκυλάκι κοντά σε αυτούς. Και μάλιστα τώρα θα δείτε πιο κάτω που λέει, μα ήταν 7. Δεν ήταν 7, ήταν 8, γιατί ήταν και το σκυλί μαζί εκεί κοντά. Έτσι τους ξυπνήσαμε από τον ύπνο για να ρωτήσει ο ένας τον άλλον. Και ένας από αυτούς είπε, πόσο καιρό έχετε μείνει εδώ? Είπαν, έχουμε μείνει ίσως μια μέρα ή ένα μέρος της μέρας. Τέλος είπαν όλοι, μόνο ο Αλλάχ γνωρίζει καλά πόσο καιρό έχετε μείνει εδώ. Γι' αυτό στείλτε τώρα έναν από εσάς με αυτά τα χρήματά σας στην πόλη. Αφήστε τον να σας φέρει οτιδήποτε πιο καλή τροφή για να πάρει και να φέρει από αυτήν σε εσάς ώστε να μπορέσετε να ικανοποιήσετε την πείνα σας. Και ας συμπεριφερθεί με ευγένεια και ας μην αναφέρει εσάς σε κανένα. Βλέπετε εδώ έχει ακριβώς το Κοράνιο ο συγγραφέας μείνει στην παράδοση τη χριστιανική. Ότι δηλαδή είπαν πόσο είναι που μείναμε εδώ πέρα. Ας στείλουμε κάποιον να πάει να φέρει
φαγητό, το λέει τώρα αυτός, του Κοράνιου, με αυτό το περίφημο νόμισμα, το οποίο ήταν της εποχής πριν από 200 χρόνια. Στίχος 20. Βέβαια, αν μάθουν την κατάστασή σας, θα σας πετροβολήσουν ή θα σας αναγκάσουν να επιστρέψετε στη θρησκεία τους και τότε ποτέ δεν θα πετύχετε. Εδώ είναι τελείως εκτός. Το κάνει εντελώς παραμύθι το Κοράνιο, γιατί δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Και έτσι έχουμε χάσει την υπόθεσή τους γνωστή στο λαό, για να μάθουν ότι η υπόσχεση, η Ανάσταση του Αλλάχ είναι αληθινή και ότι δεν μπορούν να αμφιβάλλουν για την ώρα της κρίσης. Για κοίτα, φιλονικούσαν συζητώντας μεταξύ τους την υπόθεση. Μερικοί είπαν, κτίστε πάνω τους ένα οικοδόμημα. Ο Κύριος τους γνωρίζει πολύ καλά και είπαν αυτοί που υπερίσχυσαν πάνω στην ιδέα τους, ας κτίσουμε δίπλα ένα τόπο λατρείας. Εδώ κοιτάξτε, γυρνάει πίσω, ενώ έχει φτάσει στο σημείο το κείμενο του Κορανίου όπου ξυπνάνε οι νέοι, εδώ τώρα ξαναγυρνάει πίσω όπου κουβεντιάζουν, έχουν κρυφτεί και κουβεντιάζουν τι θα γίνει, πώς θα σωθούμε. Και είπαν, λέει, κτίστε πάνω τους ένα οικοδόμημα. Είναι, όπως λένε και το επόμενο στίχος, εντελώς ασαφές. Και το 20 είναι εντελώς ασαφές το κείμενο. Και πιθανόν να αναφέρεται σε χριστιανούς με τους οποίους είχε συνομιλήσει ο Μωάμεθ για το θέμα, αλλά κατάλαβε όπως ήθελε τα πράγματα. Λέει στη συνέχεια, μερικοί θα πούν ότι ήσαν 3 και ο σκύλος τους ήταν ο 4ος από αυτούς. Άλλοι θα πούν ότι ήταν 5 και ο σκύλος τους ήταν ο 6ος. Αμφίβολες εικασίες για το άγνωστο. Ακόμα άλλοι θα πούν ότι ήταν 7 και ο σκύλος τους ο 8ος. Πες, ο Κύριος μου γνωρίζει καλύτερα τον αριθμό τους και πολύ λίγοι είναι εκείνοι που γνωρίζουν τη φυσική κατάστασή τους. Γι' αυτό να μην πεις σε λογομαχίες που αφορούν αυτούς, εκτός για μια υπόθεση που είναι φανερή, και να μην συμβουλέψεις κανέναν από αυτούς για την υπόθεση των κοιμωμένων τους. Είχε ακούσει από χριστιανούς τα πράγματα και έτσι μπήκε σε αυτή την κουβέντα. Πόσοι ήταν, 3 ήταν, 6 ήταν, 7 ήταν, μαζί και ο σκύλος τους. Ποτέ να μην λέγεις για κάτι ότι εγώ είναι βέβαιο ότι θα κάνω αυτό και αυτό αύριο, χωρίς να προσθέσεις αν ο Αλλάχ το επιθυμεί. Να θυμάσαι τον Κύριό σου. Αν κάποτε ξεχνάς και να λες, ας με καθοδηγήσει ο Κύριός μου, τελικά πιο κοντά σε αυτό, στον ίσιο δρόμο. Στίχος 25, και έτσι έμειναν στη σπηλιά τους 300 χρόνια και πρόσθεσαν άλλα 9. Η χριστιανική παράδοση μιλάει για 309 πραγματικά χρόνια. Το κείμενο του Κορανίου λέει 300 και πρόσθεσαν κι άλλα 9. Πες, ο Αλλάχ γνωρίζει καλύτερα πόσο καιρό έμεινε. Κατέχει τη γνώση από τα μυστικά των ουρανών και της γης. Πόσο καθαρά τα βλέπει και πόσο υπέροχα ακούει. Δεν έχουν άλλο προστάτη παρά μόνο αυτόν και ούτε παίρνει κανένα συνεταίρο στις αποφάσεις του. Εδώ ουσιαστικά τελειώνει η διήγηση για τους 7 εν Εφέσω κοιμωμένους παιδες.
Και γιατί αναφέρεται. Γενικά η θεολογία η Ισλαμική αναφέρει το κομμάτι αυτό του Κορανίου σαν απόδειξη για την πίστη στην Ανάσταση των νεκρών. Αναφέροντας ότι, κοιτάξτε, έγινε αυτό το θαύμα, το οποίο το δέχεται σαν θαύμα, αναστήθηκαν και επομένως θα υπάρξει Ανάσταση νεκρών. Εσχατολογικά. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο, παρά μόνο να σας ακούσω. Τι σκέψη σας δημιούργησε το κείμενο αυτό. Ξέρετε, είναι μια λεπτομέρεια μέσα στην ιστορία των θρησκειών, σε κείμενα μιας άλλης θρησκείας, που είναι άγνωστες, αλλά που μας αφορά γιατί είναι μια παράδοση χριστιανική. Ουσιαστικά. Παρμένη από το Ισλάμ. Την οποία βέβαια αποδίδει ο Μωάμεθ ή αυτοί που κατέγραψαν με το δικό τους τρόπο. Τέλειωσε. Βέβαια. Το παραμύθι του Ράση Ματαρό. Στο στόμα σου, στο στόμα σου. Έτσι, έτσι. Υπάρχει λοιπόν το παραμύθι του Ράση Ματαρό. Ο Ράση Ματαρό είναι ένα όνομα. Ήταν ένας ψαράς, ο οποίος κάποια στιγμή, μια μέρα, στην ομορφιά του είδε κάποια παιδιά να βασανίζουν μια θαλάσσια σκοτώμας. Παρενέβη λοιπόν και τους είπε τι κάνει. Λοιπόν, και πήρε τη χελώνα και την ξανάβαλε πάλι στα νερά. Λοιπόν, η χελώνα παρέμεινε εκεί πέρα μέχρι να φύγουν. Όταν φύγανε τα παιδιά, του μίλησε με ανθρώπινη φωνή. Δηλαδή στα βασίλεια, ας πούμε, του βυθού. Και πράγματι, ύπευσε έτσι αυτός ο πράσινος. Ο πέρασε θαυμάσια, ο της θάλασσας και ούτω. Λοιπόν, πέρασε καλά ο Ράση Ματαρό. Κάποια στιγμή όμως άρχισαν να νοσταλγεί και τους φίλους του, έτσι τους συγγενείς και λοιπά, πάμε στη γη. Και είπε, σε παρακαλώ, παίρνω θαυμάσια. Δεν γυρίσω πίσω, τέλος πάντων. Να βρω τους φίλους του, τον κόσμο μου και λοιπά. Και λοιπόν του έκανε ψεύτικα. Ο Ράση Ματαρό άρχισε να γυρνάει. Δεν έβρισκε κανένα. Τα πάντα είχαν αλλάξει. Υπήρχαν έτσι οι άνθρωποι. Λοιπόν, κάποια στιγμή και αυτό. Αυτό νόμιζε ότι είχε περάσει. Αλλά στην πραγματικότητα ήταν περάσει όλα αυτά τα πάρα πολλά. Λοιπόν, βλέπουμε ότι υπάρχει ένα κοινό. Αν συμβαίνει πραγματικά, δηλαδή η ιστοριούλα, η ιστορία, αλλά είναι μάλλον μια ιστορία η οποία υπάρχει σε πολλά πράγματα. Και επειδή υπάρχουν εταιρεομοτήρια, ένα κύριο μοτίβο είναι αυτό. Δηλαδή, τα λίγα χρόνια
ότι δεν είχαν πεθάνει. Υπάρχει λοιπόν αυτό το μοτίβο που ονομάζουμε τώρα σε αυτές τις παραδόσεις. Και αν ψάξετε εγώ πιστεύω ότι θα βρούμε την ίδια ιστορία να υπάρχει. Λοιπόν, πιστεύω ότι είναι μια από τις ιστορίες που έχει διευρύνει και από εκεί μπορεί να την πήραν και το ότι όμως αναφέρεται μέσα σε συγκεκριμένο χρόνο και τόπο, δηλαδή επί δεκείου του αυτοκράτορα έγινε αυτό και στην Έφεσο έγινε. Δεν είναι δύσκολο πάτε, νομίζω να το ναι. Ναι. Το κράταγε, ναι. Υπάρχουν πολλές. Μια αξιολογικού τύπου. Πρέπει να δείξει κάπως αλλιώς το πράγμα. Για να σε Να σκανδαλιζόμαστε. Να σκανδαλιζόμαστε. Να σκανδαλιζόμαστε. Άλλωστε υπάρχουν στην Αξάρια και άλλων θρησκειών που μοιάζουν, ιστορίες μέσα από στην Αξάρια που μοιάζουν πάρα πολύ με τα δικά μας. Υπάρχει λεγόμενη Τζάτσακα, είναι ιστορίες προηγούμενων ζώων του Βούδα. Από πάρα πολλές αυτές με τις ερχώσεις είναι σαν ιστορίες. Μέσα σε αυτές βρίσκουμε πάνω τον Εσώπη. Είναι δηλαδή του Εσώπη, οι οποίοι διαδόθηκαν ή από κάποιο κοινό, κάποια κοινή πηγή. Αποδόθηκαν στα τέτοια πράγματα στην ιστορία των Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε. Κάποιος άλλος? Έλα. Ο κύριος Πορφύρας. Όχι συνεργαστική, απλώς μια αφορμή. Όχι, ήταν για μένα ένα πράγμα ενδιαφέρον. Δηλαδή, πέρα από το αληθές. Εγώ αυτό που θέλω να παρατηρήσω είναι ότι ο Ντοστογεύσκι είναι ένας πολύ θεοσεβούμενος άνθρωπος. Στους αδελφούς Καραμαζόφ, αν το θυμάμαι το βιβλίο του λέει ότι η θρησκεία επιβάλλεται με τρεις τρόπους. Με το θαύμα, το μυστήριο και το κύρος. Ειδικά λέει το θαύμα είναι γιατί αντιστρέφει τη φυσική ροή των πραγμάτων και σε εξαναγκάζει να πιστέψει. Σωστά. Δεν έχουμε τη διαφορά, δηλαδή, για αυτό το σημείο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, δεν το έχω ψάξει. Αν μου φάνηκε ενδιαφέρον, μου έδωσε ένα σου. Ωραία. Ναι, το ότι χρησιμοποιεί τη λέξη σημείο και για μένα είναι πολύ ενδιαφέρον. Ναι, ναι, ναι. ένα καινούριο κόσμο. Κάνει θαύματα και μας πάνε αυτό το πρόβλημα.
Να ρωτήσω, αν εσύ στήλιο ερχόμενος λέει ή έτερο. Μπροστά στέλιο, για να ακούγεσαι, γιατί δεν έχουμε τίποτα. Αφού έχει το μικρόφωνο. Εννοεί αυτό. Πειράζει. Ναι, εκεί. Εκεί μπροστά. Θα έρθεις. Πόρτα είναι ανοιχτή. Την πόρτα είναι. Περιοριστούν μόνο στο πράγμα. Και στο αποτέλεσμα, τα θαύματα του Χριστού είναι, όπως είπα πριν, ανθρωπικές σημεία, δηλαδή σημαίνουν, έτσι. Έρχεται ένας καινούριος κόσμος, στον οποίο δεν υπάρχει ο άνθρωπος. Στηρίξω αυτό έτσι, ας πούμε, βιβλικά μας. Λέω πάντα το εξής. Που ο Ιωάννης ο πρόγραμμα δεν έχει βαπτίσει το Χριστό. Θα έλεγε κανείς, ας πούμε, αυτά χειρότερα. Θέλει τις δύο μαθητές του στο Χριστό και εσύ ο ερχόμενος ή τον πρωτοφόνο. Εσύ είσαι αυτός που περιμένει. Ο Χριστός δεν απαντάει λέγοντας ότι εγώ είμαι. Είναι φοβερό, δηλαδή. Και ένα τριχιάζει. Λοιπόν, λέει, τι λέει. Είπατε το Ιωάννη. Το την εταιρεία αν είστε και τυφλοί αναβλέπωση και περπατούσει. Και μακάρι ο Σεστήν λέει, όσα αν είσαι ανδαλιστή ανεμή. Και εποχή ευαγγελίζω. Δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν καμιά ελπίδα. Κάτι το οποίο τους προξενεί μια ελπίδα. Δεν θα είναι αυτό. Αυτή η κατάσταση που ζούμε τώρα. Αιώνια. Λοιπόν, αυτό δεν το έχουμε υπόψη μας, θα προχωρήσουμε λοιπόν τα θαύματα που αποτελεί το τρόπο μπορεί να πούμε σε άλλες θρησκείες. Σε άλλες θρησκείες υπάρχουν θαύματα, όπως αρχηγό ένας Γιώργος, που είναι θαύματα. Δεν έχει σχέση με μια αλλαγή του κόσμου. Αυτό είναι το μεγάλο που να το πω. Ειδικό στοιχείο το οποίο έχει ο χριστιανισμός. Δηλαδή, ο χριστιανισμός, ο Χριστός έρχεται για να γενιάσει αυτό το καινούργιο κόσμο. Γενική κτήση. Στην οποία γενική κτήση δεν θα υπάρχουν αυτά τα πράγματα που ήδη αρχίζει ο Χριστός. Και εδώ στην κυριαρχία του διαβόλου. Την κυριαρχία του κακού πάνω στον κόσμο. Άλλη ερώτηση. Παρατήρησε ο Γιώργος. Κάτι σκέφτεται. Ο Καρπούζας. Όχι, με βάση αυτά που είπε ο Στέλιος, παρατηρήσατε ότι το κείμενο αυτό του Παναγίου δεν έχει καμία, έτσι, διαβάζοντας τη, δεν έχει κανείς μια αίσθηση πώς θα το πω, όχι, αγάπης, έτσι, κάτι πιο, ναι, είναι, έχει μια σκληρότητα που λες Γιώργο και τίποτα παραπέρα. Αναφέρεται σε ένα τιμωρό Θεό και αναφέρεται στο ότι συνέβη αυτό το συμβάντι για να αποδειχθεί η μελλοντική
φυσική Ανάσταση των νεκρών και τίποτα παραπάνω. Ναι. Αφορμή αυτό που είπα. Διαβάζουμε ότι για έτη ενσωθαλμίσεως η Μετροφές. Δηλαδή πάνε και στους ψαλμούς και σε όλες τις χώρες. Ότι η αίσθηση που έχουμε για τον χρόνο της κοινότητας, οι άνθρωποι, ανεξαρτήτως θρησκείας, είναι κάτι διαφορετικό από τον χρόνο του ιστορικό που αντιλαμβανόμαστε καθεκείου. Τη στιγμή που βλέπουμε τη χειμώνα και το πέρασμα σε ένα άλλο χρόνο που δεν μπορούμε. Αυτό λίγο πολύ υπάρχει στη δομή της θρησκείας μας και του νόμου μας και αυτό υπάρχει σε όλες τις θρησκείες. Είναι μια επιβεβαίωση ότι όλα αυτά ακριβώς σε αυτούς τους λόγους. Αλλά αυτό το οποίο πραγματικά λείπει από την αφήγηση αυτή του κορονοϊού είναι το εξής. Πιστεύουμε στην Ανάσταση. Η Ανάσταση γιατί θα γίνει. Γιατί. Δηλαδή και οι Εβραίοι πιστεύουν στην κυριαρχία του Μεσσία στον κόσμο αυτό. Ο Ιησούς υπόσχεται έναν άλλο κόσμο που θα καταλήξει το κακό, που δεν θα είναι η βασιλεία του κόσμου. Και οι μονοθανοί φτάσουν έναν κόσμο απολαύσεων. Δηλαδή θα πάμε στον άλλο κόσμο που θα απολαύσουν οι πιστοί και οι άλλοι θα τιμωρηθούν. Δεν νομίζω ότι πολλοί χριστιανοί πέφτουν στην ίδια σου κάπως έτσι τιμωρητικά και ανταμετωπιστικά. Δηλαδή είναι εγκλωβισμένοι στο του μυστήριου, του δούλου και όχι του φίλου. Η σημαντικότητα δηλαδή, ότι η σημασία της Ανάστασης είναι ότι είσαι κοντά στον Χριστό και μαζί και όχι να απολαύσεις κάποια αγαθά τα οποία σε ανήθει στον Χριστό. Πες ανάγκη. Είναι κλεισμένο σε αυτό νομίζω. Πιστεύω στην Ανάσταση, αλλά η Ανάσταση δεν θα είναι τίποτα άλλο παρά ένα ξαναπέρασμα των αγαθών στους πιστούς. Και θα γίνει γιατί θέλει ο Θεός. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Όχι γιατί οι άνθρωποι έχουν χάσει κάτι και περιμένουν από το Θεό να γίνει κάτι. Όχι. Αποφασίζει ο Θεός. Τελείωσε. Δεν θα γίνει τόσο. Όχι. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Προπατορικό αμάρτημα δεν υπάρχει στο Κοράνι. Ήθελα να ρωτήσω, τι απήχηση και τι αντίδραση υπήρχαν. Εννοείς τους μουσουλμάνους. Πίστευαν ότι μπορούσε να γίνει ένα θαύμα από το Θεό, επειδή το θέλει ο Θεός, αλλά δεν ασχολούνται με αυτό το πράγμα πολύ. Δηλαδή, αυτές τις μέρες που έχουν το Ραμαζάνι και γίνεται η επίσκεψη στη Μέκκα χιλιάδων ανθρώπων, πάνε μόνο και μόνο για να ακουμπήσουν την πέτρα. Όχι για να γίνουν καλά. Για να ακουμπήσουν την πέτρα. Γιατί αυτό είναι επιταγή της θρησκείας. Και τίποτα παραπάνω. Τώρα, ότι υπάρχουν κάποιοι που ζητούν το έλεος του Αλλά, βέβαια και υπάρχουν σίγουρα. Αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι να είναι σύμφωνοι με αυτά που καθορίζει η θρησκεία τους, για να είναι ήσυχοι ότι όλα πάνε καλά και θα κερδίσουν τον παράδεισο. Δεν υπάρχει βασιλεία, υπάρχει παράδεισος. Παράδεισος με μια έτσι πολύ ανθρώπινη κατανόηση. Ερώτηση είναι αυτή.
Αν στο Ισλάμ υπάρχει πίστη για την Ανάσταση των νεκρών. Ναι, υπάρχει. Αυτό ακριβώς. Αυτό είναι και το κέντρο της ιστορίας αυτής. Δεν το λέει, το υπονοεί. Αφήνει να εννοηθεί ότι όπως αναστήθηκαν οι 7 παιδες, έτσι θα αναστηθούμε στο τέλος των χρόνων οι άνθρωποι. Βέβαια, πάλι υπάρχει μια διαφορά. Εμείς προσδοκούμε Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος, αλλά μαζί με τον Χριστό συν πάση της Αγίας. Αυτοί δέχονται την Ανάσταση των νεκρών μόνο και μόνο για να αποδοθεί δικαιοσύνη. Τίποτα άλλο. Αυτή υπάρχει ούτως ή άλλως λείπει. Το Κοράνιο, σε ένα τέτοιο βιβλίο μεγάλο, υπάρχει μόνο σε μία σούρα η λέξη αγάπη. Υπάρχει μόνο η πίστη. Πώς? Μόνο δικαιοσύνη. Και βλέπετε την επιρροή που είχε το Ισλάμ από την εβραϊκή θρησκεία. Και στην εβραϊκή θρησκεία υπάρχει αυτό το ίδιο πράγμα. Στην εβραϊκή θρησκεία υπάρχει όμως αγάπη. Έτσι. Εκείνο που πήρε ο Μωάμεθ ήταν το θέμα της πίστεως. Να πιστεύετε και να υπακούτε στο θέλημα του Θεού. Άλλωστε αυτό σημαίνει το Ισλάμ. Υπακοή στο θέλημα του Θεού. Ναι, γίνεται νόμος. Ναι, βέβαια. Να απελευθερώσει. Είναι υπέρβαση του νόμου στον χριστιανισμό. Κάποιος άλλος? Κουραστήκατε μάλλον. Ναι. Ναι, με συγχωρείτε. Καλησπέρα και σε όλους online. Προσπαθούσα να δω τώρα πώς υπήρχε κάποια παρουσία ότι εργόταν με τις ανασκαφές. Ναι. Πώς έχει μουσιακό χαρακτήρα, πανεπιστή, Όχι. όχι, χριστιανοί, μήπως... Τα ευρήματα Μάλιστα. δεν έχουν βρεθεί οπωσδήποτε η σπηλιά, αλλά βρέθηκαν κάποια κτίσματα, γιατί εκεί κατά μία παράδοση χτίστηκε ένας ναός. Και βρέθηκαν τα ερείπια αυτού του ναού. Τώρα από εκεί και πέρα δεν έχουν δώσει ιδιαίτερη σημασία. Στην Έφεσο, έξω από την Έφεσο. Βέβαια, υπάρχουν τόποι στην Ευρώπη που έχουν πάρει λείψανα, έτσι λένε, των 7 παιδών και έχουν εκκλησίες των 7 εν Εφέσω κοιμωμένων παιδών, ναι, και στην Γαλλία και στην Γερμανία
και στην Αγγλία. Από εκεί και πέρα, ξέρετε, η λαϊκή θρησκευτικότητα βάζει πολλά μέσα και αναπτύσσεται ο κόσμος. Εμείς δεν έχουμε τέτοιο πράγμα, νομίζω. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία μόνο, δεν ξέρω αν έχουμε κάποιο ναό. Πολύ πιθανό. Πώς? Αν μπορεί, δεν ξέρω. Ναι. Αν δείτε Ναι, υπάρχουν πολλές φωτογραφίες. Και εικόνες πολλές υπάρχουν. Ναι. Ναι, ενέπνευσε η ιστορία αυτή πολλούς. Είπαμε και λογοτεχνικά κείμενα. Ναι. Αντώνη, τι σκέφτεσαι, νέο παιδί? Όχι, τίποτα. Απλώς τι άκουσες την ιστορία. Θα ρωτάμε και κανένα πνευματικό μας παιδί. Υπάρχουν 7 παιδες. Σίγουρα είναι άλλη ιστορία. Είναι μια παραλλαγή. Ναός. Ασπήλαιο. Ναι. Δεν ακούγεστε. Και εννοούσαν τους 7 παιδες σαν Εφέσο. Ναι. Αλλά ναι, είναι μια σπηλιά, ας πούμε, ή όχι. Που έχει ένα σπήλαιο το οποίο έχει αφιερωθεί. Που έχει αφιερωθεί και ενέπνευσε τέλος πάντων την λατρεία. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Άρα από εδώ και πέρα, αν μιλήσετε με κανένα μουσουλμάνο, μπορείτε να του πείτε, έχουμε και κοινά πράγματα. Δεν μας χωρίζει μόνο το ότι δεν πιστεύετε στο Χριστό σαν Θεό, αλλά έχουμε και Αγίους, όπως οι Άγιοι 7 παιδες. Που τους έχει... Και ένας ναός Δεν ξέρω. 7 μάρτυρες. Είναι όμως αυτό. Δεν είναι αυτό, γιατί αυτοί είναι μάρτυρες. Ενώ τούτοι είναι οι κοιμόμενοι. Ναι. Ίσως το 7 είναι συνδετικό και συμβολικό. Γι' αυτό πάλι, γι' αυτό λέει πολλά πράγματα το 7. Συμβολικό. Ναι. Βλέπετε και μέσα στο Κοράνι παίζεται. Πώς ήταν, 7, 3, 6 και ο σκύλος μαζί. Ναι. Ωραία. Να μην σας κρατάμε άλλο, γιατί πάει... Τι ώρα. Ευχαριστούμε. Όμως λέει το Χρυσάκι είναι αφιερωμένο